The city who will have the honor and responsibility to organize the Olympic Games of the year 2004 is Athens. Βρισκόμαστε 12 χρόνια αφότου η Ελλάδα φιλοξένησε το μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός του κόσμου, τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004. Πολλές από τις άλλοτε εντυπωσιακές εγκαταστάσεις έχουν εγκαταλειφθεί, ενώ άλλες χρησιμοποιούνται περιστασιακά για μη αθλητικά γεγονότα. Επισκεπτόμαστε το γήπεδο του beach volley στο Φάληρο, η κατασκευή του οποίου κόστισε 36 εκατομμύρια ευρώ. Εκμισθώθηκε για 30 έτη, ωστόσο η ανακατασκευή του χώρου δεν προχώρησε εξαιτίας προβλημάτων στην αδειοδότηση των εργασιών και έτσι παραμένει εγκαταλελειμμένο. Οι Ολυμπιακές εγκαταστάσεις του Αγίου Κοσμά, που ανακατασκευάστηκαν από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού το 2002 για να καλύψουν τις αυξημένες ανάγκες για προπόνηση, θα ήταν προσωρινές. Ωστόσο, σήμερα παραμένουν στη θέση τους και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν είναι εμφανή. Παρόμοια κατάσταση συναντάμε και στον περιβάλλοντα χώρο του ΟΑΚΑ, την καρδιά των Ολυμπιακών Αγώνων. Πεταμένα κάγκελα, καλώδια που κρέμονται και στίβες από σκουπίδια συνθέτουν την εικόνα που επικρατεί. Συνολικά, οι Ολυμπιακές εγκαταστάσεις κόστισαν 2,3 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ η συντήρησή τους ανέρχεται στα 12 εκατομμύρια ετησίως. Στην πλειοψηφία τους ανήκουν στην Εταιρεία Ακινήτων Δημοσίου, ενώ 4 εγκαταστάσεις βρίσκονται υπό τη δικαιοδοσία του ΤΑΙΠΕΔ προς παραχώρηση σε ιδιώτες. Μπορεί λοιπόν οι αγώνες της Αθήνας να πέτυχαν και να πέρασαν στην ιστορία, ωστόσο 12 χρόνια μετά η κληρονομιά τους αποδεικνύεται μάλλον ανύπαρκτη, με αποτέλεσμα η Ελλάδα να παρουσιάζεται ως παράδειγμα προς αποφυγή στη διαχείριση Ολυμπιακών ακινήτων.